Γεια, ονομάζομαι Σοφία Σιμιακάκη και είμαι απόφοιτος του Τμήματος Κατασκευής Χειροποίητου Κοσμήματος και Σχεδιασμού του ΙΣΑΕΚ Δήμου Βόλου. Αν και σπούδασα πληροφορική, πάντα ένιωθα μια έλξη προς την καλλιτεχνική δημιουργία. Άρχισα να δημιουργώ κοσμήματα ερασιτεχνικά με σύρμα, κορδόνια, ημιπολίτιμους λίθους και αργότερα πλεκτά κοσμήματα από σύρμα. Τα πρώτα κομμάτια φορούσαν φίλοι και συγγενείς. Κάπως έτσι γεννήθηκε το Saucy Gallery, το ηλεκτρονικό μου κατάστημα στο Etsy, συνδυάζοντας την τέχνη με τις γνώσεις μου στην πληροφορική. Ήξερα πως για να ξεχωρίσω στον κόσμο του διαδικτύου χρειαζόταν κάτι περισσότερο, ουσιαστική γνώση. Πήρα λοιπόν την απόφαση να σπουδάσω στο ΙΣΑΕΚ του Δήμου Βόλου. Από την πρώτη στιγμή που πέρασα την πόρτα του ΙΕΚ, ένιωσα ότι βρέθηκα στο δικό μου χώρο, έναν χώρο έμπνευσης, δημιουργίας και εξέλιξης. Γνώρισα ανθρώπους που πίστεψαν σε μένα, καθηγητές που ήταν συνοδοιπόροι σε ένα δημιουργικό μονοπάτι. Μέσα από τις σπουδές μου στο ΙΣΑΕΚ είχα την τιμή να συμμετέχω σε εκθέσεις και διαγωνισμούς. Κέρδισα το πρώτο βραβείο σχεδιασμού επετειακού μεταλλείου για τα 40 χρόνια της Πανελλήνιας Ομοσπονδίας Αργυροχρυσοχώων. Οι γνώσεις που αποκόμισα με βοήθησαν να εξελίξω και να εμπλουτίσω τη συλλογή μου στο Saucy Gallery. Ένα μικρό εργαστήριο, ένα δωματιάκι στην αυλή του πατρικού μου, μεταμορφώθηκε στο σημείο κίνησης για κοσμήματα που ταξιδεύουν σήμερα σε όλο τον κόσμο, με τις περισσότερες πωλήσεις μου στις Ηνωμένες Πολιτείες. Σήμερα νιώθω απόλυτα ευγνώμων που αποφάσισα να σπουδάσω στο ΙΣΑΕΚ του Δήμου Βόλου. Είμαι από τους τυχερούς που κατάφεραν να μετατρέψουν αυτό που αγαπούν σε επάγγελμα. Κάθε κόσμο που δημιουργώ δεν είναι απλώς ένα αντικείμενο, είναι ένα μικρό κομμάτι από μένα. Ένα κομμάτι γεμάτο επιμονή, τέχνη και αγάπη.